Είμαστε, ναι. Καλά επίπεδο. Io χαμονεμένη να έχουμε άχυνα. Άρχισε ούτε το χάρη μας το ποδάρι. Io treba στο μανδρί, άλλη με στο ταχκίνιο. Πάσωνα, κόψουνα. Δεν θα πήγε να μας τάξει, να μαϊρέψει. 8 στρώματα, για. Να σπογγίσει το σπίτι και την αυλή. Είπε εκεί να ετοιμάζεται όπως πήγα να φέρει στο χωράφι και το πηδεί το σχόλιο. Καλά λένε, χάκα ματήρια σαν ήθε. Μαρινεύ, τσιλτεύ. Εγώ θα ήξα νύφη είμαι, στο τσιλτεύ θα να πάρει την προχτά. Και κανείς δεν είναι βεσίας το σύμβος, έχω και την πεθερά πάνω στο κεφάλι. Όλα μπλέει, το στόμα να τα πάνε ψάκερ. Νύφε, το γουργουράνταλο, πέρε τάλας. Πέρε τηλεάν να πλένουν τα ποδάρια. Νύφε, το πεθερός και μας εσλώματα να μας. Όλο νύφε και νύφε, πάμε με ζεροπούλα. Μάλιστα, θα ρίξει και εκεί στο Χατζοσμάν. Όλο διάτασαν, όλο νύφε τα εξάρα. Για τα τέλη από εσάς, καλά πήγε την παίρνετε στο Πανορείο. Να βλέπετε και σε ήρ. Γεια σπρίνω και τα αρώματα. Η πιά σας ατέρτεν και η ώρα παεδεύεν. Ο ήλιος σκόφε 3 βουρκιντές και εγώ ακόμα τη δεν κοιτήκα. Και το βου. Παρθένα, πολύ κρόσκες. Io χαμόνες και την τεμπέλα. Είμαι η τεμπέλα. Και εντόησε. Σκουζάρι να μονεμέ. Θα έβρε στο Γιάννη το καλό το παιδί και ψάχνει καλά τσέσαι. Η πεθεράς πασκορημένη στα ζαφυρένια έφυγε νωρίς. Εσύ είπα τώρα κόλλο πράγεις. Όλα σε πειράζει. Γιατί με Παρθένα, εγώ δεν τη λέγω καθόλου. Πίσπισε όλη μερή στον καθρέφτη μπροστά είμαι. Για ντόησε. Στο χωράφο μου δεν κυπάς. Στο μανδρίνο Γιάννης κυβάλτσε. Άλλο παντού έπελες. Η σπίτι τα δουλείας νομείς. Γιατί δεν και με ας είπε ούτω χάραμα στο ποδάρι. Τι να κάνουμε Παρθένα. Εμένα ο άντρας μ' αγαπάει. Δεν θέλει να κράσουμε πολύ, ούτε να προβήσω κουπριές. Αυτό διώχταμους να σκόστο ένα το ποδάρι, βρωμάει το άλλο. Ο Γιάννης λέει, κι άλλο καλή εγώ σου φτάγατα. Εγώ μα είμαι γρήγορη στη δουλειά. Ναι, τσιντόλες. Για πες μας εκείνη την ιστορία στα φοιτεία στο καιρό, να λέει ο κόσμος το είσαι και να λιολαπά. Ποια μα? Εκείνη που είναι έσπαλε το φαΐ. Άφανα θεμάτι. Τι το. Άξτε λοιπόν, τι κήκε. Εκμάστηκαμε για το χουράφι. Τέβαμ κάτω του κήκε. Ως χωρημένος ο πεθερός ετοιμάζει τα πόδια για να τα ζέψει στο κάρο. Απάν στο κάρο η πεθερά μου, εγώ, η Παναήλα και η Σουλτάνα του Πιαματή. Μάρσα Φιρένια, λέει ο πεθερός στην πεθερά μου, μη ξεχάσα το φαγί και μείνουν μυστικοί την ημέρα στο χωράφι. Σούστρε του λέει η πεθερά μου, το πήραμε. Φεύγει τα μόρια στο κάρο και ξαναλέει, Μαρνή, πήρατε το φαγί. Ναι πρε, το πήρα, λέει πάλι η πεθερά μου. Η νύφτω μας, απά στο κάρο, άντε να φεύγουμε πια. Πάμε στο χωράφι, αρχίζουμε τη φοιτεία. Ο ήλιος άρχισε το μεσημέρι να τσουρουφλίζει. Και κάτσαμε να ξεκουραστούν κάτω από το γαργάτσι και ετοιμαστήκαμε να φάμε. Πού είναι το φαΐ? Ψάχνω για φαγητό εγώ, πουθενά το φαγητό. Πάω οι έρμοι και τους λέγω,
Πότε γυρίζει ο πεθερός μου και λέει στην πεθερά μου, καλά λόγω παναθεμά σας, ένα βόρς εσύ κι ανάμ σνίφεις. Πόσες φορές σε αχμάκησες και έτσι την ημέρα οργανιστήκαμε στο χωράφι χωρίς φαγητό, μόνο με το νερό. Στη μαλακέσα είπες αυτό. Ένα βούδι και μισό έτσι. Τι να σου πω, Παρθένα μου, εγώ και το σπίτι μου καθαρά το έχω και το φαγητό πάντοτε δεν προλαβαίνεις να σκουπίσεις, ούτε τι να βρεις και να φτιάξεις ένα φαγητό της προκοπής. Ναι, τσιντόλες. Αντίγως να με το κοιμάρια, θα έχω και χάρη. Γιατί μας, ψέματα λέγω, η αυλή στο κατσολμέκα δεν φαίνεται. Φαγητό να φάξουν άνθρωποι δεν φτιάχνουν. Μια το μαλαχτιάς, μια το τσουμουρφτιάς και τα άλλα μας πώς να λένε, τα κοιτέακα. Πάει το στανί. Πώς θα πάνε ρατούρα στο σπίτι Έρμη. Πήγα και εσύ αριστερά, θα πήρα τα εχθρακιώτσα. Τώρα έρθεις και εσύ Σμυρνιά να στο πουλές. Για εκεί με σκουνίστρο να κοντροπάλα πόδια. Έχεις βίντεο ρηπείς. Εσύ δεν μπορεί να μας το σώμα ακούς. Κρέψτη με είπε ότι είμαι λέει τεμπέλα και δεν κλαίω. Νεψατσούρα το στόμα. Σαν και σένα που την ημέρα κάτω πια. Μια στο σπίτι, στο βαξέ, στο χωράφ, στο τάφ, που λίγο εσύ. Καλά χώστηξε και τρώει τις παλάτες. Κάθε βράδυ αλατωμένος, στο λυσμένος ο γαμπρός, όλοι στο καφενέπι και πετάει. Η ζύμη είναι με τα ρούχα τα ξυλωμένα και τα πλακιά τα παλωμένα. Εμείς εκεί στη Σμύρνη ξέραμε και μέτρους από τη ζωή. Όλοι ζωή και εσάς που ήσουν άλλο δουλειά. Πες της τα Μαρμαρίτα, πες τα, γιατί με φούρτισε Παναθεμάτη τόση ώρα εδώ. Πες για τον νοικοκυριό μας, τα πλούτη μας, πες για τα πρικιά μας και τα νόστιμα φαγητά μας, τα φιασίδια μας και τα χούγια μας. Ου, κι η μέσκα σας Παναθεμάσαι. Εμένα μια φορά δεν με φτάνετε. Ούτε συντρακιώσα, ούτε και συμπόντια. Μόσε! Και δεν μπορείς και να λες γιατί με τέτοιες συμπόντιους. Πολλά! Και πρώτα τα φαγητά. Για πες με τι φαγητά ξέρεις να φτιάξεις. Εγώ. Στα να λέγω σου. Μαγκαρίνα, νευριστό, σουμούρ, μαλά, λάχανα ματαφασούλε, χαδί. Δεν θέλω να λέγω σου. Ας ηρτάρω σας ένα σουρβά και να καρατσούνα με τη κτηνή το βούτυρο. Να δεις τα δάχτυλα. Να σε κάνω εγώ πρέπει φαγητά να ζεις. Έχεις πάει να σου ψυχάκεις μηνέκα με σάσα. Εκεί να πεις με ψημιά. Να σε κάνω σου σαμιόπιτα. Να τρέφει τα σιρόπια και να κλείσει μια κομμάτι. Πού θα με πεις εσύ εμένα για τα φαγητά. Τι γίνεται εδώ μωρέ, δεν μιλάτε μωρί γαλιάντρες, από το διγλώσσα σας μωρί, Μα τα βουδείς, τα φώτης. Την έχεις έτσι, ρωτάς κιόλας, ναι. Εδώ συλλαμβάνεστε, παρά το αυτόφορον να πλένετε στη βρύση
και να έρχεστε κάπου πάνω. Πώς τη λένε, πώς τη λένε. Κάπου εδώ την είχε γράψει ο κύριος Μαματάρχης, αλλά εγώ την ξέχασα. Τέλος πάντων. Θα μου πείτε τι γίνηκε. Τι θα σας κλείσω μέσα. Κύριε Χωροφύλλα, σας. Άξο. Αντέο Βαρβαρέσα η Σμυρνιά. Γεια στάκα. Γιατί εδώ έχουμε ένα δίλημμα. Παρά το αυτόφορο. Δεν τρέπεσαι μεγάλη γυναίκα να μας δώσει εδώ πορδές. Ναι, Κάτι το κι άλλο. Δεν θέλω να στείλω το λόγιο της τάξης. Σαν αυτά το λέγωσε. Τι είναι αυτά που λες. Ποια αυτά και κουραφέξαρα. Θα σας κλείσω μέσα και τις 3. Ναι, Σμυρνιά. Δεν είπατε ότι δεν θα ψεύσει γράμματα. Από τους ακουβαλή μας και την 3 πά. Αν σηκώνει, πάστε κύριε ταξιέφερ. Η Πασέντα μας πήγε τα παγιά λέει. Που φτάσκα μην την αφήνω. Τι πίσαν τα φαβέρες. Τι συνήθως κάνατε παγιά. Τι τούτο είναι τούτο. Λέγει χωροφύλακα. Δεν πάθαμε τίποτα. Να, για τα φαγιά μας λέγαμε. Τι μου λέτε μωρί κυράδες. Και η Στάλια μωρί. Πώς σας πας εδώ. Ας λέω σε εδώ και αγνάς κι άλλο κάνει. Εγλίεξε σας φέρετε από την ΕΣ και τσακώ. Μόνο φτάρατε. Ας τα πουλάτε λάδι και τα κρέμεις το αλήφκητε. Σας άρεσε να κριτική μωρή. Όλα γλυκιάστε. Μοτακούλας, θέλω να φάφκετε όμορφησα. Τι κατάμαλη. Να το να η Αντρέα. Θα με ξεμορώνετε εσείς. Άλλα σας ερωτώ και άλλα μου αποχρίνεστε. Καλύτερα να σηκωθώ να φύγω γιατί με εσάς πουλάκια μου άκρη δεν πρόκειται να βρω. Ρε Βαρτήρη, πήγα αυτό το όργανο. Ζούς βρε, να σε ακούς και να μας κλείσουν λες μέσα. Δυο καθηγούματο. Και ξέρω εγώ ποιος είμαι. Έρθε εδώ στην Πελοπόννησο και αφιβηρείς μας πηλέ. Ελέγχ μας θα δά στο χωρίο όλη τη μέρα να γρασεύουμε. Και θα ρέα έτσι. Για συνέγα του Μεγούρια, του Χατζησμάν και για το Ματέν. Όσα και τα βοτούτε τράνε να σε πανάγεσουνε. Και τα φουντάρια τα ψωμία. Αχ, Μαρβαλένα, πάλι θυμήθηκες την πατρίδα. Η καρδιά πιάνεται όταν θυμάμαι το χωριό μου το εξαμήν. Μικρό κορτσούδι ήμουν όταν φύγαμε από εκεί, αλλά όλα τα θυμάμαι. Θυμάμαι το σχολημένο τον πατέρα μου, όταν βάλανε τα ψάρια με τους ογκάνους από την όμορφη θάλασσα. Όλη τη γειτονιά έμεινε. Θυμάμαι ακόμα το κάπου μας γεμάτο στάρια, καλαφάκια, όλα τα καλά του Θεού είχε. Αχ, τι να πω κι εγώ η Έρμη, και εμείς εκεί στη Σμύρνη αφήσαμε πλούτη και πλούτη. Λίρους, σαφικά, έφηβλα, φρικιά, όλα τα αφήσαμε. Και με την ψηλή μπροστά μας ρωτώσαμε από το θάνατο. Αχ, η μοίρα μας το τι φαίνεται, να έρθουμε και να ριζώσουμε εδώ. Μη βλέπεις τόσο πολύ. Λέτε και λίγο. Αύριο πάλι έχει πανηγύρι. Πάρε το καλό στα μουστάρια για να πάμε όλες μαζί πάνω στην προφητηλία. Εγώ, εσύ και η Σουλτάνα. Εντάξει, Παρτένα. Άντε να φύγουμε τώρα γιατί να τα κάνουμε και το μαθάκι. Στάς, Μαργαρίτα, στάς! Τώρα μαζί, να πάω να φέρω το άλλο το λαγί να το λογίσω, γιατί δεν έχουμε ούτε βράδυ νερό στο σπίτι. Εγώ παντελώνω. Ακατηγείς τα ονόματα. Για αφέμω. Καλά λένε. Τώρα γρίψεις αυτά πολλά τα δουλεία. Ας την εργασία την αγκά. Καλά είναι η Μαρίκα. Για τα εδώ εγώ το αύριο. Α έρχομαι στο Πανοήρ. Α έρχομαι να λείπω τα χορούς και τα τραγούδια. Α τώρα ας φεύγω. Θα λείπω σας ξανά αύριο. Σμυρνιά η Τογκουσίδου Σουζάννα. Και ο χωροφύλακας του χωριού, ο Σπανίδης ο Ιάκωβος.